Καλησπέρα. Σίγουρα δεν είστε προετοιμασμένοι για αυτό που θα ακούσετε σήμερα. Ίσως να σας έστειλε κάποιος φίλος ένα link ή να σερφάρατε στο ίντερνετ και τυχαία να βρεθήκατε σε ένα post που μίλαγε για μια επιχειρηματική ευκαιρία ή για εισόδημα από το ίντερνετ. Αν είστε άνθρωπος που ψάχνει για μια ευκαιρία, προτείνω να παρακολουθήσετε με μεγάλη προσοχή αυτό το βίντεο. Οπότε βεβαιωθείτε ότι βρίσκεστε κάπου που δεν θα ενοχληθείτε, κλείστε το τηλέφωνό σας, φτιάξτε ένα καφέ και συγκεντρωθείτε. Πιθανότατα αυτό που θα ακούσετε είναι από τα σημαντικότερα πράγματα που έχετε ακούσει ποτέ στη ζωή σας. Αν δεν έχετε τώρα 17 λεπτά, πατήστε pause στο βίντεο και δείτε το αργότερα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο σημείο 0, ίσως της μεγαλύτερης ευκαιρίας που έχει δοθεί ποτέ στο μέσο άνθρωπο και είναι στο χέρι όλων μας να την αξιοποιήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, να πω πως καταλαβαίνω απόλυτα ότι μια που δεν γνωριζόμαστε προσωπικά, υπάρχει καχυποψία από την πλευρά σας. Να ξεκαθαρίσω λοιπόν πως για ό,τι θα μιλήσουμε, όσο φιλόδοξο και αν φανεί αρχικά, θα δείτε αποδείξεις στο τέλος, πατώντας το κουμπί συνέχεια. Έτσι κι αλλιώς όμως, ο στόχος αυτού του βίντεο δεν είναι να σας πείσει για κάτι. Δεν είναι καν να σας κάνει να αποφασίσετε για κάτι. Ο μοναδικός στόχος είναι να πούμε αρκετά, ώστε να καταλήξετε μόνοι σας στο αν θέλετε να ερευνήσετε τον χώρο για τον οποίο θα μιλήσουμε, ώστε να αποκτήσετε δική σας άποψη. Επίσης να παρακαλέσω να μην κάνετε κλικ στο κουμπί συνέχεια που βρίσκεται κάτω πριν το τέλος. Η ιδέα για την οποία συζητάμε εμπορεύεται αυτό που οι ειδικοί θεωρούν το τέλειο προϊόν και κινείται στο χώρο του Internet Marketing και των εφαρμογών για κινητά, των Mobile Apps. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Εμπορικά, το τέλειο προϊόν είναι κάτι που θεωρητικά θα ήθελαν όλοι. Κάτι στο οποίο δεν υπήρχαν αντιστάσεις από τον καταναλωτή. Κάτι στο οποίο όλοι, ανεξαρτήτως χώρας, οικονομικής κατάστασης, φύλου κλπ. Θα έλεγαν ναι. Όσο απίστευτο και αν φαίνεται, υπάρχει τέτοιο προϊόν. Και μάλιστα δεν είναι καν καινούριο. Υπάρχει από την αρχή του εμπορίου. Απλά η τεχνολογία δίνει σήμερα τη δυνατότητα να οργανωθεί και να προωθηθεί σωστά. Το τέλειο προϊόν είναι οι εκπτώσεις. Δηλαδή, καλύτερη τιμή σε κάτι που θα αγόραζα έτσι κι αλλιώς, σε κάτι που θέλω και επιλέγω έτσι κι αλλιώς. Απλά αυτό που θα πληρώναμε στην κανονική του τιμή, το πληρώνουμε λιγότερο. Οι εκπτώσεις, όπως είπαμε, υπήρχαν πάντα. Η ανάπτυξη της τεχνολογίας όμως, κυρίως του ίντερνετ, της έκανε τεράστια επιχειρηματική ευκαιρία. Σήμερα υπάρχουν χιλιάδες εκπτωτικά site σε όλο τον κόσμο, η αξία των οποίων ανέρχεται πολλές φορές σε εκατομμύρια ή ακόμα και δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτά τα site οργανώνουν και φέρνουν σε επαφή καταναλωτές που ψάχνουν για καλύτερες τιμές και επιχειρήσεις που θέλουν να ξεφορτωθούν το στόκ τους. Αυτό που κάνουμε εμείς έχει κάποια κοινά στοιχεία, αλλά και μια τεράστια διαφορά με όλα αυτά τα site. Πρόσφατα κατασκευάστηκε στην Αμερική μια από τις πιο εξελιγμένες πλατφόρμες που υπάρχουν σήμερα. Η πλατφόρμα αυτή συνδέει καταναλωτές και επιχειρήσεις, αλλά όχι πρόσκαιρα. Όχι για ξεφόρτωμα στόκ. Ο στόχος της είναι να δημιουργήσει μακροχρόνιες σχέσεις εμπιστοσύνης ανάμεσα σε καταναλωτές και μικρομεσαίους επιχειρηματίες. Αυτό επιτυγχάνεται ως εξής. Τα μέλη, εκτός από πρόσβαση σε deals που υπάρχουν παντού, αποκτούν και μια μόνιμη έκπτωση σε όλα τα προϊόντα της επιχείρησης. Δηλαδή, οι καταναλωτές αναβαθμίζονται σε προνομιακοί, έξυπνοι καταναλωτές και πληρώνουν λιγότερα κάθε φορά που επισκέπτονται το συνεργαζόμενο κατάστημα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ωφελούνται και οι επιχειρηματίες, μια που ενώ κερδίζουν λιγότερα από κάθε προϊόν, κερδίζουν περισσότερους και πιστούς πελάτες που με τη σειρά τους ανταμείβουν προτιμώντας τους. Ορισμός της κατάστασης κερδίζω. Πάμε να δούμε σύντομα το μοντέλο από την οπτική του μικρομεσαίου επαγγελματία. Οι μικρομεσαίοι στις περισσότερες χώρες του κόσμου και στην Ελλάδα βλέπουν το τζίρο τους συνεχώς να μειώνεται. Στη συντριπτική τους πλειοψηφία οι μικρομεσαίοι αντιλαμβάνονται ότι το παιχνίδι πλέον παίζεται στο διαδίκτυο, αλλά δεν έχουν τις τεχνικές γνώσεις ή μεγάλο κεφάλαιο για να στήσουν ένα website ή για να δημιουργήσουν ένα δικό τους e-shop. Επίσης καταλαβαίνουν ότι ακόμα και αν ξοδέψουν χιλιάδες ευρώ για e-shop, αυτό δεν σημαίνει τίποτα αν δεν συνεχίσουν να ξοδεύουν χιλιάδες ευρώ για διαφήμιση στο ίντερνετ, ώστε τελικά κάποιοι να επισκεφτούν το ηλεκτρονικό τους κατάστημα.
Η εταιρεία για την οποία μιλάμε δίνει στο μικρομεσαίο ό,τι όπλα χρειάζεται για να επιβιώσει αλλά και να επικρατήσει στην ψηφιακή εποχή. Όσες επιχειρήσεις συμβάλλονται αποκτούν ένα δικό τους μονοσέλιδο website, ένα δικό τους πολυεπίπεδο e-shop και το σημαντικότερο, προβολή στο διαδίκτυο. Όλα αυτά κοστίζουν στον επιχειρηματία το ασύλληπτα μικρό ποσό των $160, δηλαδή περίπου 120 ευρώ. Με 120 ευρώ ο επιχειρηματίας αποκτά δικό του δυναμικό website, το οποίο μάλιστα μπορεί να το διαχειρίζεται μόνος του, ακόμα και αν δεν έχει τεχνικές γνώσεις, δικό του δυναμικό e-shop, στο οποίο μπορεί να ανεβοκατεβάζει προϊόντα, να αλλάζει τιμές κλπ. Ακόμα και καθημερινά αν θέλει, και αποκτά επίσης το δικαίωμα να προσφέρει εκπτώσεις και μέσω αυτό να διαφημίζεται εντελώς δωρεάν, χωρίς καμιά έξτρα χρέωση στους συμβεβλημένους καταναλωτές. Αυτά τα εργαλεία θα κόστιζαν αλλού χιλιάδες ευρώ. Εδώ κοστίζουν 120 ευρώ. Όχι το μήνα, 120 ευρώ το χρόνο. Και η εταιρεία δεν παρακρατά κανένα ποσοστό από το τζίρο του επαγγελματία. Η εταιρεία του δίνει τα πάντα και δεν θα κερδίσει τίποτα παραπάνω από 10 ευρώ το μήνα, όσο τζίρο κι αν κάνει, όσους πελάτες κι αν κερδίσει. Είναι ξεκάθαρο ότι το πακέτο του επιχειρηματία έχει δημιουργηθεί με τέτοιο τρόπο ώστε να συμβληθούν χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες επιχειρήσεις παγκόσμια. Όσο περισσότερες επιχειρήσεις συμβάλλονται, τόσο περισσότερες εκπτώσεις απολαμβάνουν οι καταναλωτές, τόσα περισσότερα χρήματα εξοικονομούνται από τα νοικοκυριά, τόσο περισσότερο ενισχύονται οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις της κάθε χώρας. Η εταιρεία είναι αμερικάνικη, αλλά το μοντέλο της είναι φτιαγμένο ώστε να είναι συμβατό σε κάθε χώρα, σε κάθε περιοχή και να έχει αξία για τους επαγγελματίες και τους καταναλωτές της κάθε χώρας. Οι καταναλωτές τώρα και η δική μας ευκαιρία. Οι καταναλωτές αποκτούν μια εκπτωτική κάρτα μέλους. Η κάρτα αυτή κοστίζει $28, δηλαδή περίπου 20 ευρώ το μήνα. Με αυτή την κάρτα αποκτούν πρόσβαση σε όλες τις εκπτώσεις που προσφέρονται παγκόσμια. Στην έκπτωση που προσφέρει ο μανάβης της γειτονιάς, στην έκπτωση που προσφέρει ένα ηλεκτρονικό βιβλιοπωλείο που βρίσκεται στην άλλη άκρη του κόσμου. Με την κάρτα αυτή γινόμαστε προνομιακοί καταναλωτές παντού και στα πάντα. Παρόλο που το πρόγραμμα ξεκίνησε 15 Ιανουαρίου του 2014 παγκόσμια, μόνο στην Ελλάδα έχουν συμβληθεί ήδη πάνω από 300 επιχειρήσεις. Μόνο στην Ελλάδα έχουμε πρόσβαση σε εκπτώσεις που αφορούν ιατρικές υπηρεσίες, τρόφιμα, διασκέδαση, αναψυχή, ταξίδια, είδη δώρου, διακόσμησης και ακόμα δεν έχουμε καν ξεκινήσει. Ταυτόχρονα με τη δυνατότητα να εξοικονομούμε χρήματα, αποκτούμε αν θέλουμε και τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε εισόδημα. Τα απλά μέλη έχουν το δικαίωμα να συστήσουν την πλατφόρμα σε άλλους καταναλωτές αλλά και σε άλλες επιχειρήσεις και να κερδίσουν χρήματα από τις συστάσεις τους. Εδώ να σημειώσουμε κάτι για τις συστάσεις. Παλιά, η μέθοδος των συστάσεων χρησιμοποιόταν κυρίως από εταιρείες που πουλούσαν καλλυντικά, σαπούνια, ροφήματα κλπ. Και λέγοντας συστάσεις, θα εννοούσαμε το να τρέχεις πίσω από συγγενείς και φίλους για να τους πουλήσεις προϊόντα ή κάτι τέτοιο. Σήμερα όμως γνωρίζουμε ότι τα μεγαθύρια που γεννήθηκαν στο διαδίκτυο έγιναν αποκλειστικά με τη μέθοδο των συστάσεων προσωπικών ή ηλεκτρονικών. Το Facebook, η Google, η Groupon, το YouTube, το Twitter και πολλά άλλα είναι πλέον πασίγνωστα και κερδίζουν δισεκατομμύρια δολάρια χωρίς να έχουν διαφημιστεί ποτέ. Μάλλον, για να είμαι πιο ακριβής, χωρίς να έχουν πληρώσει ποτέ για διαφήμιση, διότι κατά τα άλλα τους διαφημίσαμε όλοι εμείς εντελώς δωρεάν. Προσκαλέσαμε φίλους μας να αποκτήσουν λογαριασμό σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στείλαμε βιντεάκια του YouTube και χωρίς να το καταλαβαίνουμε, συστήναμε από τον υπολογιστή μας τις περισσότερες φορές εταιρείες που θησαυρίζαν και θησαυρίζουν εξαιτίας μας. Τα μέλη λοιπόν μπορούν να συστήσουν επιχειρήσεις. Είπαμε ότι μια επιχείρηση πληρώνει 120 ευρώ, $160 για να ξεκινήσει. Το μέλος που τη συστήνει κερδίζει μέχρι 100 ευρώ από αυτή την επιχείρηση. Δηλαδή, κάποιος που ξεκινάει σήμερα και τον ερχόμενο μήνα συστήσει 10 επιχειρήσεις, οπουδήποτε στον κόσμο, δεν μιλάμε μόνο για την πόλη του ή για τη χώρα του, δεν μιλάμε μόνο για τα μαγαζιά που μπορεί να επισκεφτεί με τα πόδια, θα κερδίσει 1000 ευρώ. Κερδίζουμε μέχρι 100 ευρώ για κάθε μαγαζί που ξεκινάει μέσα από το δικό μας προσωπικό link, ανεξάρτητα με το που βρίσκεται η επιχείρηση. Το link αυτό δημιουργείται αυτόματα για μας με το που γινόμαστε μέλη. Το ότι έχουμε τη δυνατότητα να συστήνουμε επιχειρήσεις όμως είναι κάτι πολύ περισσότερο από απλά έναν τρόπο να κερδίζουμε χρήματα. Ουσιαστικά αποκτάμε δικαίωμα συνδιαμόρφωσης του προϊόντος.
Αν στην περιοχή μας θεωρούμε ότι κάποιο είδος επιχείρησης λείπει, μπορούμε να το προσθέσουμε. Αλλά και αν σκεφτούμε παγκόσμια, με αυτόν τον τρόπο λύνουμε το πρόβλημα συμβατότητας ανάμεσα σε αγορές. Άλλες ανάγκες έχουν οι Αμερικάνοι, άλλες οι Γερμανοί, άλλες οι Έλληνες κλπ. Το προϊόν, η εκπτωτική κάρτα δηλαδή, προσφέρει διαφορετικά πράγματα σε κάθε περιοχή, ανάλογα με τις ανάγκες της περιοχής. Έτσι το προϊόν είναι παντού κατάλληλο, παντού κομμένο και ραμμένο για τον τοπικό πληθυσμό, μια που κόπηκε και ράφτηκε από τον ίδιο τον πληθυσμό. Εισόδημα από τις συστάσεις των καταναλωτών τώρα. Ο τρόπος με τον οποίο δημιουργείται εισόδημα από συστάσεις καταναλωτών είναι λίγο πιο περίπλοκος, ακόμα πιο κερδοφόρος και δεν θα τον αναλύσουμε πλήρως. Θα φωτίσουμε απλά μερικά σημεία του οικονομικού πλάνου. Καταρχήν, εισάγοντας 3 μέλη, δεν ξαναπληρώνουμε ποτέ συνδρομή. Αν απλά 3 άνθρωποι στον κόσμο μάθουν για την ιδέα από μας ή μέσα από το δικό μας link και γίνουν συνδρομητές με αυτά τα 20 ευρώ το μήνα, η δική μας συνδρομή βγαίνει από τα κέρδη μας. Δεν ξαναπληρώνουμε ποτέ ξανά συνδρομή. Υπάρχουν πάρα πολλοί που 3 συστάσεις κάνανε μέσα σε λίγες μέρες, μέσα στον πρώτο μήνα. Αυτοί οι άνθρωποι ουσιαστικά δεν θα πληρώσουν ποτέ συνδρομή. Επίσης, για κάθε μέλος μετά το τρίτο, για το τέταρτο, το πέμπτο, το έκτο και ούτω καθεξής που συστήνουμε, το εισόδημά μας αυξάνει κατά $7 το μήνα. Το εισόδημα που δημιουργείται από τους καταναλωτές δεν είναι για μια φορά, όπως το εισόδημα από τα καταστήματα, είναι σταθερό κάθε μήνα και η δουλειά που κάνουμε κάθε μήνα προστίθεται στη δουλειά που κάναμε τον προηγούμενο, με αποτέλεσμα το εισόδημά μας να αυξάνει και έτσι να μην ξεκινάμε στην αρχή του κάθε μήνα από το 0. Επίσης, χρησιμοποιούμε μια πρωτοποριακή δομή 3x8 Forced Matrix. Το Matrix αναπτύσσεται ως εξής. Μαζί μας μπορούν να συνδεθούν άμεσα μόνο 3 άτομα. Οι υπόλοιποι υποχρεωτικά συνδέονται με όσους προϋπάρχουν. Οπότε αν εμείς συστήσουμε για παράδειγμα 12 μέλη, μαζί μας θα συνδεθούν 3 και οι δικοί μας 3 θα αποκτήσουν και εκείνοι από 3. Αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Ακόμα και κάποιος που δεν εισάγει άτομα, καταλήγει σε βάθος χρόνου με ομάδα, προφανώς δεδομένου του γεγονότος ότι η ομάδα όλη συνεχίζει να αναπτύσσεται. Το Matrix Bonus λέει το εξής. Για κάθε μέλος που υπάρχει στο Matrix μας, δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα. Ανεξάρτητα από το ποιος σύστησε αυτό το άτομο. Ανεξάρτητα από το αν το συστήσαμε εμείς, ανεξάρτητα από το αν το συστήσαν αυτοί που συστήσαμε εμείς, ανεξάρτητα από το αν το σύστησαν τα μέλη που υπήρχαν πριν από μας. Σε κάθε περίπτωση κερδίζουμε λόγω του Matrix $1 για κάθε άτομο που βρίσκεται στη δομή μας μέχρι το 5ο επίπεδο, ακόμα και αν δεν έχουμε κάνει καμία σύσταση. Το 6ο, το 7ο και το 8ο επίπεδο του Matrix ξεκλειδώνει προφανώς σε όσους κάνουν συστάσεις. Αυτό το $1 είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Μπορεί ακόμα και να τετραπλασιαστεί ανάλογα με τον αριθμό των προσωπικών συστάσεων που κάνουμε. Δηλαδή, καθώς κάνουμε προσωπικές συστάσεις, εκτός από το ότι κερδίζουμε $7, ανεξάρτητα με το που τοποθετούνται αυτοί οι άνθρωποι στο Matrix μας, στην τριάδα μας, στην εννιάδα μας, στην 27 μας κτλ., κερδίζουμε διπλάσια, τριπλάσια ή ακόμα και τετραπλάσια χρήματα από όλα τα μέλη που έχουν προκύψει από μας. Όπως είπαμε, αναλυτικές πληροφορίες για όλα τα bonus θα βρούμε στο τέλος πατώντας το κουμπί συνέχεια. Τέλος, υπάρχει και matching bonus. Το matching bonus λέει το εξής. Δικαιούμαστε μέχρι 50% των εσόδων που κερδίζουν από το Matrix όλοι όσοι έχουμε συστήσει εμείς προσωπικά. Δεν μιλάμε για τους 3 που συνδέονται άμεσα μαζί μας. Μιλάμε για κάθε σύσταση που έχουμε κάνει από οπουδήποτε στον κόσμο, ανεξάρτητα από το που τοποθετήθηκαν στο Matrix μας. Αν άνθρωποι που συστήσαμε εμείς κερδίζουν χρήματα από το Matrix, δηλαδή αν έχουν άτομα στην ομάδα τους, ακόμα και αν δεν έχουν κάνει τίποτα, αν απλά έχουν άτομα στην ομάδα τους, τότε αυτός που συστήσαμε θα κερδίζει Matrix Bonus και εμείς θα κερδίζουμε Matching Bonus. Θα κερδίζουμε μέχρι τα μισά χρήματα που κερδίζουν εκείνοι. Είναι ξεκάθαρο ότι τα περισσότερα χρήματα δημιουργούνται εξαιτίας του Matching Bonus. Δηλαδή από ένα bonus που για να το κερδίσουμε πρέπει να βοηθήσουμε άλλους να κερδίζουν πρώτα εκείνοι χρήματα. Και αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ευκαιρίας για όλους μας και εκεί οφείλεται η δύναμή μας. Στο ότι κερδίζουμε χρήματα βοηθώντας άλλους να κερδίσουν χρήματα. Που σημαίνει ότι είναι απόλυτο συμφέρον όσων έχουν πετύχει
να καθοδηγήσουν τους νέους συνεργάτες. Γι' αυτό εξάλλου παρέχεται και δωρεάν εκπαίδευση για τα πάντα στα μέλη της ομάδας μας. Όπως και αν επιλέξει κάποιος να αναπτυχθεί, είτε μέσω ίντερνετ, είτε με συγγενείς και φίλους, είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, θα έχει βοήθεια για να προχωρήσει. Το οικονομικό πλάνο έχει μεγάλο βάθος, από τίτλους που ξεκλειδώνουν επίπεδα μέχρι μπόνους αυτοκινήτου. Αλλά όπως είπαμε, δεν θα τα πούμε όλα τώρα. Κλείνοντας, να εξηγήσουμε τι είναι το Cut of Day. Κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια, εμφανίζεται αυτή η φόρμα. Συμπληρώνοντας τη, αυτό μπορείτε να το κάνετε και τώρα, συμβαίνουν δύο πράγματα. Καταρχήν, δημιουργείται για εσάς ένα προσωρινό back office. Μέσα από αυτό το ψηφιακό γραφείο που θα δημιουργηθεί για εσάς, μπορείτε να μελετήσετε ό,τι θέλετε από μέσα. Να μελετήσετε την εταιρεία, να ενημερωθείτε αναλυτικότερα για το οικονομικό πλάνο, να δείτε το ρυθμό ανάπτυξης κλπ. Το δεύτερο που συμβαίνει είναι ότι δεσμεύεται για εσάς μία θέση στο Matrix. Αυτή τη θέση που δεσμεύεται για εσάς την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή βράδυ, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το βίντεο. Με απλά λόγια, αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος γίνει μέλος και ολοκληρώσει την εγγραφή του κάτω από εσάς και εσείς αποφασίσετε να ξεκινήσετε χρονικά μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας πάνω από εκείνον, αρκεί να μην περάσει η Τρίτη ή η Παρασκευή, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το βίντεο. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή, χάνετε η θέση που έχει ήδη κρατηθεί για σας και τα άτομα που θα ήταν στην ομάδα σας ή μετά από σας προσπερνούν, με αποτέλεσμα κάποιες φορές να κερδίζουν εκείνοι προμήθειες από σας, αντί να κερδίζετε εσείς προμήθειες από εκείνους. Σε γενικές γραμμές το ξεκίνημα είναι από τα πράγματα που αν είναι να γίνει, καλό είναι να γίνει άμεσα, ώστε να είμαστε όσο το δυνατόν ψηλότερα στο Matrix. Όσοι τελικά αποφασίσουν να ξεκινήσουν, έχουν δύο επιλογές. Το ετήσιο πακέτο, το οποίο απευθύνεται σε όσους είναι αποφασισμένοι να συμμετέχουν επαγγελματικά, αυτό κοστίζει 240 ευρώ και ουσιαστικά προπληρώνονται συνδρομές ενός έτους, και το τρίμηνο δοκιμαστικό πακέτο, το οποίο κοστίζει περίπου 60 ευρώ και δίνει σε όλους τη δυνατότητα να ξεκινήσουν δοκιμαστικά. Κάντε λοιπόν τώρα κλικ στο κουμπί συνέχεια, ώστε να δεσμευτεί η θέση σας και να δημιουργηθεί το ψηφιακό γραφείο σας.